Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε ένα υπέροχο χοιρινό ρολό γεμιστό με αποξηραμένα φρούτα και σερβιρισμένο με έναν υπέροχο βελούδινο πουρέ πατάτας. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Πάμε να φτιάξουμε την μαρινάδα μας, για την οποία θα χρειαστούμε ένα κύβο λαχανικών, 3 κελίδες σκόρδο, 80 γραμμάρια χυμό πορτοκαλιού, είναι ο χυμός από ένα πορτοκαλί, 2 κουταλιές της σούπας ξύδι μπαλσάμικο. Τα οξέα από το ξύδι και από το πορτοκαλί θα βοηθήσουν να μαλακώσει πάρα πολύ το κρέας μας. Μία καλή κουταλιά της σούπας μέλι, το οποίο θα βάλετε για λίγα δευτερόλεπτα στα μικροκύματα να ρευστοποιηθεί. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 2 κουταλάκια του γλυκού δεντρολίβανο, 1,5 κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, 1 κουταλάκι του γλυκού θρούμπι, 1 κουταλιά της σούπας μουστάρδα ή σκόνη μουστάρδας, όπως θα χρησιμοποιήσουμε εμείς, μισό κουταλάκι του γλυκού πιπέρι, περίπου 20 κράκ, προαιρετικά λίγη καπνιστή πάπρικα, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο, θα απολυτοποιήσουμε με ένα οικιακό μπλεντεράκι. Μέσα σε ένα μεγάλο σκεύος θα τοποθετήσουμε το κρέας. Θα ζητήσετε από το χασάπι σας 200 με 2,5 περίπου κιλά χοιρινό λαιμό να σας το ανοίξει όπως έκανε σε μένα για ρολό, και θα χρησιμοποιήσετε την μαρινάδα, όλη τη μαρινάδα που ετοιμάσαμε, και θα κάνετε ένα ωραίο μασάζ στο κρέας. Φυσικά και από τις δύο πλευρές. Θα καλύψουμε το κρέας με διάφαρη μεμβρανή και θα τοποθετήσουμε στο ψυγείο μέχρι να ετοιμάσουμε την γέμιση. Αν έχετε την πολυτέλεια του χρόνου, καλό είναι το μαρινάρισμα να το κάνετε την προηγουμένη μέρα το βράδυ και να το αφήσετε στο ψυγείο να μαριναριστεί για ένα ολόκληρο βράδυ, ώστε να έχετε πραγματικά εκπληκτικά αποτελέσματα. Εμείς στο μεταξύ θα ετοιμάσουμε τη γέμιση, για την οποία θα χρειαστούμε 60 γραμμάρια φιστίκι αιγίνης. Αν δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε φιστίκι αιγίνης, μπορείτε να το αντικαταστήσετε με καρύδι ή απλά να το παραλείψετε. Θα το κόψουμε με ένα μαχαίρι, μπορείτε να το τρίψετε και στο μπλέντερ. Θα συνεχίσουμε με 60 γραμμάρια δαμάσκηνα, 60 γραμμάρια χουρμάδες και 60 γραμμάρια βερίκοκα, τα οποία επίσης θα ψιλοκόψουμε. και θα συνεχίσουμε με 60 γραμμάρια cranberries.
εκτός από τα cranberries μπορείτε να προσθέσετε σταφίδες, ξανθές ή μαύρες ή και τα δύο είδη. Θα συνεχίσουμε με 250 γραμμάρια bacon, και 100 γραμμάρια καπνιστό bacon. Τα δύο είδη bacon μπορείτε να τα κρατήσετε στο ίδιο δοχείο. Θα συνεχίσουμε με ένα πράσινο μήλο πλυμμένο και καθαρισμένο. Το οποίο θα κόψουμε σε κυβάκια. Ένα κρεμμύδι, και θα χρειαστούμε και 2 σκελίδες σκορδό, σε βαθύ τηγάνι ή σοτέζα θα βάλουμε το κρεμμύδι μας, 80 γραμμάρια ελαιόλαδο, λίγο αλάτι, δέντρο λίβανο, θρούμπι, ρίγανη, κάπνιστη πάπρικα και θα σοτάρουμε το κρεμμύδι μας πάρα πολύ καλά. Θα προσθέσουμε το bacon, 250 γραμμάρια bacon και 100 γραμμάρια καπνιστό bacon, δύο σκελίδες σκορδό, ένα ξινόμηλο ψιλοκομμένο, ψιλοκομμένα ξερά φρούτα, 60 γραμμάρια χουρμάδες, 60 γραμμάρια βερί κοκό, 60 γραμμάρια δαμάσκηνα. ...60 γραμμάρια ψιλοκομμένα cranberries. Ένα γκίβο λαχανικών, ένα κουταλάκι μουστάρδα ή σκόνη μουστάρδας, πιπέρι, σβήνουμε με 60 γραμμάρια κρασί. Και θα προσθέσουμε περίπου 50 γραμμάρια νερό.
σβήνουμε την εστία και θα αφήσουμε το τηγάνι μας πάνω στην εστία μέχρι να σωθούν τα υγρά. Αν ψήσετε σε ταψί θα χρειαστείτε αλουμινό χαρτό πάνω σε μια καθαρή επιφάνεια. Εγώ δεν θα το χρειαστώ γιατί θα ψήσω σε γάστρα. Θα στρώσουμε λαδόκολλα και θα τοποθετήσουμε το κρέας πάνω στη λαδόκολλα. Και θα αδειάσουμε τη γέμιση πάνω στο κρέας. Και θα απλώσουμε ομοιόμορφα. Θα απλώσουμε το φιστίκι αιγίνης θυμίζω 60 γραμμάρια ψιλοκομμένο φιστίκι αιγίνης. Θα τυλίξουμε σφιχτά το ρολό μας και θα δέσουμε με ένα σπάγκο. Θα περιχύσουμε το κρέας μας με όλη την υπόλοιπη μαρινάδα που είχαμε ετοιμάσει. Και θα κλείσουμε τη λαδόκολλα. Και το αλουμινόχαρτο. Θα τοποθετήσουμε πολύ προσεκτικά μέσα σε μια γάστρα ή ταψί. Αν χρησιμοποιείτε γάστρα δεν χρειάζεστε το αλουμινόχαρτο. Θα προσθέσουμε στη γάστρα μας λίγο νερό θα σκεπάσουμε και θα ψήσουμε στους 200 βαθμούς Κελσίου για περίπου 1,5 ώρα. Μετά τη 1,5 ώρα θα ανοίξουμε το αλουμινόχαρτο και την λαδόκολλα και θα αφήσουμε για περίπου μισή ώρα ακόμα ώστε να πάρει χρώμα το κρέας μας. Για το μπουρέτσι γλυκοπατάτας θα χρειαστούμε περίπου 1 κιλό γλυκοπατάτες. Αυτό μεταφράζεται σε 2 μεγάλες ή 3 μέτριες, τις οποίες θα τεμαχίσουμε
Με τον τεμαχισμό βοηθάμε απλά να βράσουν πιο γρήγορα. Τοποθετούμε τις πατάτες μέσα σε μια κατσαρόλα. Θα προσθέσουμε αλάτι. Εγώ θα βάλω ένα κουταλάκι του γλυκού, εσείς θα βάλετε όσο θέλετε και όσο κάνει να φάτε. Μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάρι εδώ. Πιπέρι. Ένα σκύβος λαχανικών. Ο χυμός από ένα μεγάλο πορτοκάλι, περίπου στα 80 γραμμάρια. Και σχεδόν θα καλύψουμε με νερό. Θα σκεπάσουμε την κατσαρόλα και θα τοποθετήσουμε στην εστία, όπου θα φέρουμε σε βρασμό και θα βράσουμε για 30 με 35 περίπου λεπτά. Έχουμε βράσει τις πατάτες, τις έχουμε σουρώσει και έχουμε κρατήσει μια κούπα από τον ζωμό μέσα στον οποίο έβρασαν. Τοποθετήσαμε τις πατάτες στην κατσαρόλα, η εστία είναι σβηστή και θα προσθέσουμε 150 γραμμάρια βούτυρο. Και για να δώσουμε λίγη ένταση θα προσθέσουμε λίγο ξύσμα από ένα πορτοκαλί. Περίπου το 1/4 της φλούδας ενός μέτριου πορτοκαλιού. Και με ένα ράβδο μπλέντερ θα πολτοποιήσουμε τις πατάτες. Αν δεν έχετε ράβδο μπλέντερ θα τις μεταφέρετε τμηματικά σε ένα οικιακό μπλεντεράκι. Αν χρειαστεί θα προσθέσετε τμηματικά λίγο από τον ζωμό που κρατήσαμε, ώστε να διορθώσετε την πυκνότητα, να τη φέρετε δηλαδή στα μέτρα που εσείς θέλετε. Και ο βελούδινος πουρές γλυκοπατάτας είναι έτοιμος. Το ρολό μας είναι έτοιμο ψημένο, οπότε αυτό που μένει να κάνουμε είναι να αφαιρέσουμε το σπάγκο. Θα κόψουμε λοιπόν το σπάγκο. Αυτή τη στιγμή το κρέας είναι ζεστό, γι' αυτό και δεν κόβεται. Αν θέλετε να το κόψετε σε ωραίες φέτες, θα αφήσετε το ρολό να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου ή ακόμα καλύτερα να το τοποθετήσετε στο ψυγείο ώστε να το κόψετε και στη συνέχεια μπορείτε να το ζεστάνετε στα μικροκύματα. Οπότε λοιπόν θα σερβίρουμε το κρέας μας και θα συνοδεύσουμε με τον βελούδινο πουρέ γλυκοπατάτας. Και φυσικά λίγη από την υπέροχη σαλτσούλα που έμεινε μέσα στη γάστρα. Αυτή είναι λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ρολό χοιρινό, γεμιστό με αποξηραμένα φρούτα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.